Αναρωτιέστε γιατί ο σκύλος ή η γάτα σας μαδάει ανεξέλεγκτα? Νιώθετε ότι ζείτε κυριολεκτικά σε ένα χάος από τρίχες? Μην απελπίζεστε, σε αυτό το βίντεο παρουσιάζουμε 10 πιθανούς λόγους που το ζωάκι σας μπορεί να μαδάει παραπάνω από το φυσιολογικό, αλλά και τους τρόπους αντιμετώπισης τους. Αν σας αρέσουν αυτά τα βίντεο και θέλετε να παρακολουθήσετε και άλλα παρόμοια, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Συνήθως, οι περίοδοι που η τριχόπτωση είναι αυξημένη είναι την άνοιξη και το φθινόπωρο, όπου αλλάζουν το τρίχωμά τους για να υποδεχτούν το κρύο ή αντίστοιχα τη ζέστη με την κατάλληλη προστασία. Τι γίνεται όμως όταν η τριχόπτωση είναι μονίμως υπερβολικά αυξημένη? Σκεφτείτε ότι η τρίχα του σκύλου και της γάτας είναι μια προβολή της εσωτερικής κατάστασης του σώματός τους. Αν βλέπετε περίεργο το τρίχωμά τους, δηλαδή αν μαδάει πολύ περισσότερο από το συνηθισμένο, αν έχει θαμπή όψη ή έχει τρύπες με καραφλά σημεία, τότε το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να αναρωτηθείτε είναι αν καλύπτονται επαρκώς οι διατροφικές τους ανάγκες. Αυτό δεν σημαίνει μόνο να τρώει το ζωάκι αρκετή τροφή, αλλά και τι είδος τροφής λαμβάνει. Το πιο συχνό φαγητό των ζώων είναι η ξηρά τροφή. Αυτή δυστυχώς περιέχει μεγάλη ποσότητα από υδατάνθρακες, αλλά πολύ μικρή ποσότητα πρωτεΐνης. Έτσι, οι σκύλοι και οι γάτες είναι αδύνατον να καλύψουν τις πρωτεϊνικές ανάγκες τους μόνο από την ξηρά τροφή. Θα πρέπει να προσθέσετε στο διαιτολόγιό τους και καλής ποιότητας κονσέρβες που θα περιέχουν μια αξιόλογη ποσότητα πρωτεΐνης ώστε να λαμβάνουν μια ισορροπημένη διατροφή. Σκεφτείτε ότι μια τρίχα αποτελείται από κερατίνη, η οποία κερατίνη είναι μια δομική πρωτεΐνη, οπότε τα πράγματα είναι απλά. Καλύτερη ποιότητα και λίγο μεγαλύτερη ποσότητα πρωτεΐνης έχει ως αποτέλεσμα δυνατότερη και υγιέστερη τρίχα και λιγότερη τριχόπτωση. Πολύ συχνά η τρίχα του σκύλου ή της γάτας σπάει ή πέφτει λόγω αφυδάτωσης. Πρέπει δηλαδή το ζώο να έχει πάντα πρόσβαση σε φρέσκο και άφθονο νερό ώστε να ενυδατώνεται κατάλληλα. Επίσης, οι κονσέρβες για σκύλους ή γάτες αποτελούνται από 70 με 80% νερό. Οπότε αυτός είναι άλλος ένας λόγος που είναι καλό να τις συμπεριλάβετε στο διαιτολόγιό τους. Αν για παράδειγμα δώσετε στη γάτα σας μια κονσέρβα τόνου, μην αδειάσετε το ζουμί που περιέχει η κονσέρβα, αφήστε την να το πιει γιατί και αυτό συμβάλλει στην ενυδάτωσή της. Από την άλλη μεριά, το ξηρό φαγητό αποτελείται από περίπου 10% μόνο νερό. Ένας απλός τρόπος για να κάνετε το ζωάκι σας πολύ εύκολα να πιει λίγο περισσότερο νερό είναι να μολιάσετε την ξηρά τροφή του για 5 με 10 λεπτά πριν του τη δώσετε σε νερό. Με αυτόν τον τρόπο, οι κροκέτες διωγγώνονται και απελευθερώνουν το άρωμά τους, οπότε γίνονται και πιο ελκυστικές για το ζώο. Πολύ σημαντική είναι η λήψη ω3 λιπαρών οξέων. Ένα από τα πιο απαραίτητα στοιχεία για ένα υγιές και δυνατό τρίχωμα που να μην σπάει ή μαδάει υπερβολικά είναι αυτό. Στις γάτες δείχνει να λειτουργεί πολύ καλά το ηχθιέλαιο. Επίσης, άλλες βιταμίνες όπως η B, η C ή το Zinc μπορούν να βοηθήσουν πολύ την κατάσταση. Αλλά τα σκευάσματα που θα χρησιμοποιήσετε πρέπει να είναι αυστηρά για σκύλους ή γάτες και όχι ανθρώπινα, γιατί αυτά, τα ανθρώπινα, μπορεί να αποβούν ακόμα και μοιραία για τη ζωή τους. Συμβουλευτείτε τον κτηνίατρό σας για να σας συστήσει μια καλή και κατάλληλη μάρκα για το ζωάκι σας, όπως και τη σωστή δοσολογία που του αντιστοιχεί. Δεν γίνεται να μιλάμε για τρίχωμα και να μην αναφέρουμε κάπου το πιο βασικό, το χτένισμα. Υπάρχει πληθώρα από διάφορες βούρτσες και χτένες στην αγορά, θα πρέπει να βρείτε ποια ταιριάζει στο τρίχωμα του ζώου σας. Πολύ συχνά, οι ιδιοκτήτες παραπονιούνται για την ακατάσχετη τρίχα που αφήνει το ζωάκι τους παντού, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να το χτενίζουν μια φορά το τρίμηνο. Για να μην πω μια φορά το χρόνο. Σκεφτείτε ότι ιδιαίτερα τις εποχές που η τριχόπτωση είναι πάντα αυξημένη, το βούρτσισμα θα πρέπει να είναι καθημερινό. Για κάποιο λόγο κυκλοφορεί υποσυνείδητα η άποψη ότι το χτένισμα του ζώου είναι υποδέστερης σημασίας και εντάξει, είναι και λίγο βαρετό. Και γι' αυτό ο περισσότερος κόσμος το ξεχνάει ή το αγνοεί. Στην πραγματικότητα όμως, το τρίχωμα ενός σκύλου ή μιας γάτας έχει τις ίδιες ανάγκες χτενίσματος που έχουν και τα μαλλιά στο κεφάλι ενός ανθρώπου. Εσείς πόσο θα μαδάγατε αν χτενιζόσασταν μια φορά το τρίμηνο? Συχνότερες στα σκυλιά από ό,τι στις γάτες είναι οι αλλεργίες ή και οι δερματίτιδες, οι οποίες πολύ συχνά προκαλούν μεγάλη τριχόπτωση. Αν είναι σε ελαφριά μορφή, κάποιες φορές είναι δύσκολο να παρατηρηθούν. Παρ' όλα αυτά, δυστυχώς δεν παύουν να υπάρχουν. Συνήθως, πέρα από την αύξηση της τριχόπτωσης, συνδυάζονται και με άλλα συμπτώματα ή προβλήματα, όπως έντονη γενική φαγούρα ή και πιο συγκεκριμένη, παραδείγματος χάριν στα αυτιά, συχνά φτερνίσματα, κόκκινο δέρμα, εξανθήματα, πρίξιμο προσώπου ή ακόμα και μετούση διάρρεια. Αν υποψιάζεστε ότι το ζωάκι σας είναι αλλεργικό σε κάτι, συμβουλευτείτε τον κτηνίατρό σας γιατί υπάρχουν κατάλληλες αιματολογικές εξετάσεις που μπορούν να σας βοηθήσουν να μάθετε σε τι έχει ευαισθησία ώστε να το αποφύγετε.
Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας για αυξημένη τριχόπτωση είναι το στρες. Οι λόγοι που ένα ζώο μπορεί να βιώνει έντονο στρες, πολλές φορές μπορεί να είναι τόσο απλοί για τα μάτια ενός ανθρώπου που να μην του περνάνε καν από το μυαλό. Μερικοί τέτοιοι λόγοι μπορεί να είναι μια μετακόμιση, η ξαφνική απουσία κάποιου μέλους από το σπίτι, για παράδειγμα για διακοπές, η προσθήκη ενός νέου μέλους στην οικογένεια, παραδείγματος χάριν ένα γατάκι ή ένα σκυλάκι και άλλα. Κοινώς, μια αλλαγή στην καθημερινή ρουτίνα του ζώου υπάρχει πιθανότητα να είναι πολύ στρεσογόνα γι' αυτό. Ψήλοι, ψήρες, ακάρεα, τσιμπούρια και άλλα παράσιτα που μπορεί να φωλιάζουν στο τρίχωμά του μπορεί να είναι μια αιτία της αυξημένης τριχόπτωσης που παρουσιάζει. Αν ο σκύλος ή η γάτα σας περνάει πολλές ώρες της ημέρας σε υπαίθριους χώρους, είναι πολύ σημαντικό να μην παραλείπετε να του δίνετε ή να του βάζετε κάποιο αντιπαρασιτικό σκεύασμα είτε σε μορφή χαπιών είτε σε άλλες μορφές όπως σαμπούλες, σπρέι, περιλέμια και άλλα. Αλλά και να μην ξεχνάτε να του το ανανεώνετε, μια και το καθένα από αυτά έχει συγκεκριμένη διάρκεια αντιπαρασιτικής επίδρασης που συνήθως είναι αρκετά σύντομη. Μπάνιο. Μην το υποτιμάτε, βοηθάει στην καλή υγεία και στην καθαριότητα του τριχώματός τους. Μέσω αυτού αποβάλλονται μικρές νεκρές τρίχες που με τη βούρτσα ή τη χτένα δεν είναι δυνατόν να αφαιρεθούν. Φυσικά δεν κάνει να γίνεται πολύ συχνά, αλλιώς θα έχει τα ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα για το τρίχωμά του. Για κάποιους ιδιοκτήτες, ιδιαίτερα των γατιών, ένα μπάνιο ίσως μοιάζει περισσότερο με ιστορία επιστημονικής φαντασίας, γι' αυτό είναι καλό να περιλαμβάνεται από μικρή ηλικία κάθε τόσο στο πρόγραμμά τους, ώστε να το συνηθίζουν και να μπορεί να γίνεται πάντα με ευκολία. Είναι σημαντικό να προσπαθήσετε να το κάνετε μια ευχάριστη εμπειρία για τους τετράποδους φίλους σας, συνδυάζοντάς το με πολλά ταυτόχρονα χάδια, μπράβο, μερικές λιχουδιές ή κάποιο αγαπημένο τους παιχνίδι μαζί. Αν παρόλα αυτά το μπάνιο για σας παραμένει μια εφιαλτική κατάσταση πάλης και άγχους, κυκλοφορούν στην αγορά ειδικά μαντιλάκια για στεγνοκαθάρισμα που με λίγη προσπάθεια και επιμονή μπορούν να σας δώσουν ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Τέλος, είναι προτιμότερο να μην χρησιμοποιείτε σαμπουάν για ανθρώπους, αλλά ειδικά σαμπουάν για σκύλους ή γάτες, γιατί τα συγκεκριμένα έχουν κατάλληλο pH για το τρίχωμά τους, ώστε να μην συμβάλλουν στη δημιουργία του επόμενου πιθανού λόγου στη λίστα μας για υπερβολική τριχόπτωση, που είναι η ξηροδερμία. Παρόλο που στα περισσότερα μέρη της Ελλάδας έχουμε αρκετή υγρασία, τα τελευταία χρόνια το φαινόμενο της ξηρασίας στη χώρα μας, ειδικά τα καλοκαίρια, έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις. Αυτό δυστυχώς δεν αφήνει ανεπηρέαστους ούτε τους μικρούς μας φίλους. Το ξηρό δέρμα και κατά συνέπεια το ξηρό τρίχωμα σπάει και μαδάει πολύ περισσότερο από το φυσιολογικό. Επίσης, τα κύτταρα που αποβάλλονται και η απολέπιση που γίνεται λόγω της ξηροδερμίας, η οποία σε πολύ έντονες περιπτώσεις μοιάζει σαν πιτηρίδα στο τρίχωμα του ζώου, μπορεί να προκαλέσουν αυξημένες αλλεργικές αντιδράσεις σε κάποιο άνθρωπο μέσα στο σπίτι που είναι αλλεργικός στους σκύλους ή τις γάτες. Υπάρχουν στο εμπόριο ενυδατικά και μαλακτικά σπρέι σχεδιασμένα για το κάθε ζώο που περιέχουν βιταμίνες και ειδικά έλαια κατάλληλα για το τρίχωμα και το δέρμα του και βοηθούν πολύ στην καταπολέμηση της τριχόπτωσης. Σε σπανιότερες περιπτώσεις, η πηγή της υπερβολικής τριχόπτωσης και πάντα πέρα από το συνηθισμένο μπορεί να οφείλεται σε κάποια σοβαρή πάθηση που υπάρχει, αλλά ακόμα δεν έχει γίνει αντιληπτή. Μερικά συχνά παραδείγματα τέτοιων παθήσεων είναι ο υπερθυροειδισμός, όπως και ο υποθυροειδισμός, προβλήματα στο σηκώτη ή στα νεφρά, διαβήτης ή γενικά ορμονικές διαταραχές. Αν έχετε σοβαρές υποψίες ότι το ζωάκι σας μπορεί να πάσχει από κάτι σοβαρό, πρέπει να συμβουλευτείτε κατευθείαν τον κτηνίατρό σας, ώστε να του κάνει τις απαραίτητες αιματολογικές εξετάσεις και να αρχίσει τη θεραπεία του το συντομότερο δυνατόν. Επίσης, πέρα από τις σοβαρές παθήσεις, είναι καλό να γνωρίζετε ότι σε περιπτώσεις εγκυμοσύνης του ζώου ή και κατά τη διάρκεια του θυλασμού, η τριχόπτωση είναι πάντα αρκετά αυξημένη. Αυτοί ήταν οι 10 πιθανοί λόγοι για αυξημένη τριχόπτωση. Τώρα, αν κάνετε ήδη όλα αυτά που αναφέραμε και δεν υπάρχει κάποια νόσος που υποβόσκει, αλλά η τριχόπτωση παραμένει τρομερή και ανεξάντλητη, το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι υπομονή και κουράγιο. Είναι οι σύντροφοί μας και τους αγαπάμε με τα ελαττώματά τους, τα οποία αναγκαστικά αποδεχόμαστε και είναι σίγουρα λιγότερα από τα δικά μας.